Θεσσαλονίκη FM 100. Όχι μόνο στο ασφαλιστικό, εγώ συνέστησα στον κύριο Τσίπρα να υποβάλει την παραίτησή του στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μόνο αυτό του μένει τώρα, αν έχει στοιχειώδη σοβαρότητα. Καταλαβαίνετε, δεν υπάρχει τώρα τίποτα άλλο, γιατί είπε τόσα ψέματα, παρουσίασε τόσο διαφορετικά την εικόνα εδώ και 5 χρόνια. Θα μπορούσε να σώσει την Ελλάδα, να κάνει, να δείξει, να ενώσει τον Νότο, να κάνει. Αν τα θυμηθούμε όλα αυτά, δημιουργείται μια γελία εικόνα, όχι πρωθυπουργού, γενικώς, μια γελία εικόνα χώρας. Λοιπόν, του συνέστησα εκείνος να δείξει τη γενναιότητα της παραίτησης, προσχηματισμό οικουμενικής κυβέρνησης, ο Δε Μητσοτάκης να σταματήσει τα πρωθυπουργηλίκια και τα όνειρα για αυτοδυναμίες και να σοβαρευτεί και να μην ακούει τους ακροδεξιούς θερμοκέφαλους που τον περιστοιχίζουν. Αυτά συνέστησα πολύ απλά και είπα ότι για την Ελλάδα όλα αυτά γίνονται, και υπέδειξα ένα συγγενή μου που σε ηλικία 19 ετών πήγε στο αλβανικό έπος, τον βάλανε πρώτη γραμμή, έφαγε μια σφαίρα και δεν γύρισε, ούτε οστά βρήκαμε. Ούτε οστά βρήκαμε απέναντι σε αυτούς, γιατί όλοι οι άλλοι σήμερα οι Έλληνες είμαστε λίγο πολύ πουλημένοι. Λοιπόν, απέναντι σε αυτούς που δώσαν τη ζωή τους και μία ζωή είχαν και την έδωσαν, απέναντι σε αυτούς κάλεσα τον Τσίπρα να υποβάλει την παραίτησή του, γιατί η ιστορία, ξέρετε τι θα γράψει? Αν επιμείνει, αν αγατζώνεται στην καρέκλα, τι θα γράψει? Θα γράψει τα πιο μαύρα γράμματα. Θα γράψει. Κύριε Πρόεδρε, επειδή το ξαναείπαμε, λέει ότι δεν κόβει με τα μισά λεφτά, το ασφαλιστικό θα έχει μισά λεφτά από εδώ και πέρα, και λέει ότι θα δίνει ολόκληρες συντάξεις. Άρα ο άνθρωπος είναι Ζοργκλέρ. Ζοργκλέρ και ταχυδακτηλουργός είναι, καταλάβατε? Στην ουσία λέτε, κύριε Πρόεδρε, ότι σε λίγο θα έχουμε στάση πληρωμών στους συνταξιούχους. Αυτό καταλαβαίνω. Αυτό, βέβαια. Ή εκτός αν παίρνουν 3 εκατοστάρικα όλοι. Μάλιστα. Εντάξει, αν πάει εκεί η δουλειά και παίρνουν από 3 εκατοστάρικα, εντάξει. Λοιπόν, επειδή και σας φιλοξένησα και άλλες φορές και μου είπατε ότι μέσα στο Γενάρη-Φλεβάρι θα έχουμε εξελίξεις. Εσείς κάνατε την πρότασή σας, δεν ξέρω όμως αν η πρότασή σας έχει ευήκο άοτα. Εγώ δεν βλέπω κανέναν Τσίπρα να παραιτείται. Η πρότασή μου δεν είναι για να έχει ευήκο άοτα κάθε Τσίπρας ή ο Μητσοτάκης. Η πρότασή μου είναι, επειδή θα επαληθευτεί, να ακούσει ο λαός. Ο λαός να ακούσει ότι εγώ το πρόβλεψα και το θέλησα εγκαίρως, και το πολιτικό σύστημα, ενώ μπορούσε να το δεχθεί από την αρχή, σύρεται καταπιεσμένο να το υιοθετήσει εκ των υστέρων. Πέστε μου, επειδή τώρα συμμετέχετε στη Βουλή, οπότε βλέπετε κλίμα, μιλάτε κτλ. Αυτό το ασφαλιστικό μπορεί να περάσει από αυτή τη Βουλή? Το θεωρώ πολύ δύσκολο. Μόνο αν είναι πρόβατα όλοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, άνθρωποι δηλαδή χωρίς προσωπικότητα, χωρίς αξία, αν έχουν όλοι μηδενική συνείδηση, τότε βεβαίως, και αν πάνω απ' όλα βάζουν την καρέκλα τους, σου λέει να πάνε να κόψει το λαιμό της η Ελλάδα. Λοιπόν, άρα δύο τι να μπορεί να συμβούν. Ή το ασφαλιστικό αυτό να περάσει από τη Βουλή με τους 153, διότι κανένας άλλος δεν θα βάλει πλάτη, όπως καταλαβαίνω, με τους 153 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Μην ξεχνάτε και τον ΑΝΕΛ, έτσι, διότι χθες ο κύριος Πάνος χθες έκανε πρόταση να υπάρχει φόρος στις τραπεζικές συναλλαγές, 1,5%. Λοιπόν, οι άνθρωποι είναι εκτός τόπου και χρόνου. Ναι, μάλλον κάτι τέτοιο σημαίνει. Καταρχάς έχουμε τώρα τραπεζικές συναλλαγές. Αυτή τη στιγμή τι έχουμε? Μια στοιχειώδη κίνηση άειλη του χρήματος. Έτσι είναι. Δεν υπάρχει χρήμα. Να επανέλθω λίγο στο ερώτημά μου, κύριε Πρόεδρε. Αν λοιπόν περάσει, ας πάρουμε αυτό το θέμα, αν περάσει, έτσι, έστω και δύσκολα περάσει, πώς βλέπετε τους επόμενους μήνες αυτής της κυβέρνησης? Δεν θα μπορεί να βγει η άνθρωπος του ΣΥΡΙΖΑ στον δρόμο. Θα τρώει ξύλο. Θα τρώει ξύλο και θα παραιτηθούν αλλιώς τότε. Αν και εγώ πιστεύω ότι 8 βουλευτές, τους έχω επισημάνει, δεν έρχονται καθόλου στη Βουλή. Άρα λέτε ότι 8 βουλευτές θα του την κάνουν. Αν του την κάνουν, επειδή δεν έρχονται καθόλου. Λοιπόν, εγώ γι' αυτό σας το ρώτησα. Στο Μητσοτάκη τόνισα εχθές, αν είδατε, ότι
ο Μεϊμαράκης και μια παρέα περί τον Καραμαλή δεν έρχονται στη Βουλή. Τον έχουν αφήσει μόνο του για να κάνει τα λάθη του. Κάνουν λευκή απεργία. Και να σηκωθούν μετά να πούνε σε αφήσαμε μόνος σου, αλλά δεν μπορείς. Κάπως έτσι. Λοιπόν, η ιστορία είναι η εξής, ότι είπατε ότι στην πρώτη περίπτωση που περάσει, αν περάσει, είναι μετρημένοι πάλι μήνες, μετά από λίγο πάλι θα το δει το πρόβλημα μπροστά του, μέχρι το καλοκαίρι τουλάχιστον θα έχουμε εξελίξεις. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Χειρότερα για αυτούς να περάσει. Χειρότερα για το ΣΥΡΙΖΑ είναι να περάσει. Και θα πάρουν απάνω τους όλο το ανάθεμα της κοινωνίας, όλη την κατάρα της κοινωνίας, και δεν θα μπορούν μετά να την σηκώσουν. Ο ελληνικός λαός δεν πρόκειται τώρα στα 100 ευρώ που κόβει ο δικηγόρος ή ο μηχανικός ή ο συμβολογράφος να παίρνει τα 72. Τώρα αυτό, αν μου βρείτε άλλη χώρα στα 100 να παίρνει 30-35, να πω ναι, 72. Δηλαδή ρίχνουμε στην πυρά τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους αγρότες, τους οποίους κατακρεουργούμε, για να σώσουμε τους δημοσίους υπαλλήλους. Αυτό κάνουν. Στο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα είδατε να βάλουν κανένα φόρο στους δημόσιους υπαλλήλους? Τίποτα. Πάλι για να σώσουν. Έχουν την νοοτροπία την κρατικοδίαιτη. Λοιπόν, εδώ τώρα το ερώτημά μου, επειδή προφανώς κάτι ξέρουν στο ΣΥΡΙΖΑ, ο Φλαμπουράρης, ο φίλος σας και κάποιοι άλλοι, λοιπόν, για τους 8, άλλοι λένε ότι είναι 8, άλλοι λένε ότι είναι 10, άλλοι λένε ότι είναι 15. Εντάξει, 8 ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, υπάρχει ένας τέτοιος αριθμός που αν καταψηφίσει χάνει την πλειοψηφία η κυβέρνηση. Μα γι' αυτό πιστεύω ότι θα το πηγαίνει όλο και πιο πέρα, δεν θα το εισάγει προς ψήφιση. Και στο τέλος, κατά την πίεση των ξένων, οι ξένοι ήδη ζητούν οικουμενική πιεστικά. Θα πάει και ο Μητσοτάκης στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Και θα του ζητήσουν να ψηφίσει το ασφαλιστικό, οι Ευρωπαίοι. Και τι θα κάνει τότε? Τι θα κάνει ο Κυριάκος? Τότε θα σηκωθεί ο Καραμαλής και θα τους την κάνει. Αν ο Μητσοτάκης αντιδράσει αρνητικά, επειδή οι σόφρονες, οι παλαιοί της Νέας Δημοκρατίας αγαπούν την Ευρώπη και το ευρώ και δεν θα θελήσουν να θέσουν σε κίνδυνο την ευρωπαϊκή πορεία, νομίζω τότε η Νέα Δημοκρατία θα πάρει διαζύγιο τα δυο της κομμάτια. Άρα λέτε ότι θα σημάνουν πολιτικές εξελίξεις και στη Νέα Δημοκρατία. Θα γίνουν 4 κόμματα από τα 2. Και δεν θα γίνουν εκλογές. Η παρούσα Βουλή πάλι θα είναι αυτή η οποία... Πρωθυπουργός ποιος θα είναι? Τι να τις κάνει? Ακούστε, όχι, πρωθυπουργός ποιος θα είναι? Πρωθυπουργός, εγώ πιστεύω, μπορεί να είναι 2 άνθρωποι παίζουν τα ονόματά τους, ο Στουρνάρας και ο Προβόπουλος. Υπό ποια έννοια, ποιο είναι το προσόν τους? Δηλαδή μας δίνετε, μισό λεπτό, μας δίνετε μια εικόνα η οποία θέλω λίγο να, επειδή έχετε πέσει μέσα σχεδόν σε όλα όσα έχετε πει, λοιπόν, να προσπαθήσω να την προσδιορίσω. Λέτε λοιπόν ότι αργά ή γρήγορα, το αργότερο μέχρι το Μάρτιο-Απρίλιο, είτε ψηφιστεί είτε δεν ψηφιστεί, το θέμα θα έχουμε πολιτικές εξελίξεις. Και τόσο το χειρότερο αν ψηφιστεί, σας λέω. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση ο Τσίπρας πάει στην άκρη, παραδίδει την εξουσία. Ο Μητσοτάκης αντιμετωπίζει διάσπαση στη Νέα Δημοκρατία με τους καραμαλικούς, οι οποίοι θα του είπαν. Θα λένε μέσα σε ένα απόγευμα, θα λένε ορκίστε αμέσως κυβέρνηση. Ορκίστε αμέσως κυβέρνηση. Αλλιώς Brexit. Και εκεί λοιπόν. Οι ξένοι θα το θέσουν μέσα σε ένα απόγευμα. Σχηματίστε κυβέρνηση, γιατί αλλιώς Brexit. Μάλιστα, ξανά λοιπόν το Brexit. Δεν είναι διατεθειμένοι οι ξένοι να κάνουν άλλη χαλάρωση και κοροϊδία. Και εκεί λοιπόν ο καραμαλικός παράγοντας που ήθελε η Μεϊμαράκη γι' αυτό το λόγο στην ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας, με κάποιους βουλευτές που ελέγχει, μαζί με την πλειοψηφία του ΣΥΡΙΖΑ που θα ελέγχει ο Τσίπρας. Και πιθανώς και άλλα κόμματα μετά μπορεί να δώσουμε κι εμείς, να δώσει το ποτάμι, το Πασόκ. Εγώ χωρίς να συμμετάσχει ένας κεντρών στην κυβέρνηση, δεν θέλουμε οφίτσια. Αν δούμε μια τέτοια εξέλιξη και μας λάβουν υπόψη σε όλα τα ζητήματα λίγο, δηλαδή στο ασφαλιστικό που λέμε 1.500 ευρώ ανώτερο πλαφόν, να ενωθούν όλες οι συντάξεις, να κόψουμε τις συντάξεις των πλουσίων που είναι πάνω από 3.000 ευρώ, από άλλη πηγή έχουν έσοδα προσωρινά όσο του περάσουμε την κρίση και το γκάβο μαλλιά,
να κόψουμε τις συντάξεις των τέος βουλευτών. Δηλαδή σε ορισμένα πράγματα, αν λάβουν υπόψη την Ένωση Κεντρών, θα ψηφίσουμε κι εμείς. Χωρίς να ζητάμε απολύτως τίποτα. Και πρωθυπουργός λοιπόν Στουρνάρας Προβόπουλος και κυβέρνηση τεχνοκρατών προφανώς. Πολιτική. Ναι, δεν θα μπει κανένα. Και μισό λεπτό. Και όλος αυτός ο στρατός που φτιάχνει ο ΣΥΡΙΖΑ με τους μετακλητούς υπαλλήλους που βρήκανε δουλειά την ίδια στιγμή που ένας τριαντάρης δικηγόρος βγάζει 3.000 ευρώ και τα 2.800 του το παίρνουν σε εισφορές και ζει με τα 200 ευρώ το χρόνο, πεινάει δηλαδή. Ο τριαντάρης εκλεκτός του ΣΥΡΙΖΑ είναι μετακλητός υπάλληλος και παίρνει 2.500 ευρώ. Θα τα παρατήσει όλα ο Τσίπρας αυτά? Όλοι μετακλητοί όταν αλλάζει η κυβέρνηση. Ναι, αυτό λέω. Θα παραδώσουν τόσο εύκολα την εξουσία. Εδώ φτιάχνουν κομματικό κράτος. Αυτοί τώρα είναι γύρω από τον Τσίπρα και του λένε πρέπει να μείνεις, θέλει να σε διώξει η διαπλοκή, η ολιγαρχία θέλει να σε διώξει. Αυτοί οι καρεκλοκένταυροι. Αυτοί θέλουν Τσίπρα και ας βουλιάξει η χώρα. Καταλάβατε. Αλλά σας λέγω, όταν σε ένα απόγευμα που είναι οι ξένοι ή Brexit ή κάνετε κυβέρνηση, δεν είναι χώρα αυτή. Αλλιώς εκτός προγράμματος τελειώσαμε με εσάς τους Έλληνες. Μας έχουν και για το Σέγγεν έτοιμους για λεμιτόμο. Λοιπόν, εάν γίνει αυτό, τώρα θα σκεφτούμε τους 1.200 συμβούλους που είχε ο Τσίπρας. Λοιπόν, όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα θα το πείτε προφανώς και το απόγευμα στην εκδήλωση σας, έτσι, 7 η ώρα είναι. 7 η ώρα στο Καψί θα είμαστε, 7 η ώρα σήμερα στο ξενοδοχείο Καψής, στην οδό Μοναστηρίου. Κόβει την πίτα η Ένωση Κεντρών, είναι ελεύθερη είσοδος και παρακαλώ όλοι οι Θεσσαλονικείς που με αγαπούν και θέλουν έτσι από κοντά να τα πούμε, να προσέλθουν. Θεσσαλονίκη FM 100.